Εξαφανίζομαι από το κοινό περιστατή. Ναι, ο Τιένες και ο Όμινος, από τους πιο επώνυμους, μόνστα και μόνιμα. Τι τρομάει, τι είναι αυτό μωρέ. Δεν το κοιτάω να μου πάει. Δεν κοιτάω να μου πάει. Παιδιά, όλοι πίσω, όλοι πίσω. Θα εκάτω μας αυτό έμενε. Θα εκάτω έμενε. Έλα μωρέ. Τι θες, πες. Jingle bell. Αυτό δηλαδή. Μην σαλβάνω. Αρέτο. Τι είναι και όμιλους από τους πιο επόμενους, μόνοι και μόνοι σας, μόνιμα και μόνοι τους. Να πούμε λίγη κανονική μουσική θα... Τι είναι αυτό, what the hell. Σε ποιον. Τώρα δεν μπορώ, βγάζω βίντεο. Έλα, πάμε. Τι θέλεις. Οκ. Εντάξει. Ναι, ο Τιένες και ο Όμιλους από τους πιο επόμενους. Αυτό είναι το Α3. Άμα σου αρέσει, αν δεν σου αρέσει. Έλα τώρα, όλοι. Κοιτάμε όλο τον τοίχο, εντάξει. Κάτε ρε, να πάει πρώτα. Πάει μπροστά. Εντάξει, ωραίο. Έλα. Κύριε, ναι. Όχι μια τρύπα στο τοίχο. Θα κλείσουμε μπροστά, λέτε, εντάξει. Είναι ο Τιένες και ο Όμιλος από τους πιο επόμενους. Έλα ρε φίλοι, πάμε. Δεν γίνεται. Καπότα έχει. Είναι μάγκο. Δεν καταλαβαίνω.